Καλώς ορίσατε στο musicisfan.com και στο δεύτερό μας μάθημα. Σε αυτό το μάθημα θα δούμε πώς συμβολίζουμε το κεντρικό ντο στο πεντάγραμμο. Τη θέση του πάνω στο πιάνο είχαμε δει στο πρώτο μάθημα. Αρχικά θα διευκρινίσουμε τον όρο πεντάγραμμο. Πεντάγραμμο ονομάζεται το σύστημα το οποίο χρησιμοποιείται για να γράφονται οι νότες ή αλλιώς φθόγγι και αυτή εδώ είναι η μορφή του. Αποτελείται από 5 γραμμές που έχουν ίση απόσταση μεταξύ τους. Τις μετράμε πάντα από κάτω προς τα πάνω και ανάμεσά τους σχηματίζονται 4 διαστήματα. Οι νότες γράφονται στις θέσεις των γραμμών και των διαστημάτων του πενταγράμμου. Για να γνωρίζουμε τα ονόματα των φθόγκων επάνω στο πεντάγραμμο, χρησιμοποιούμε κάποια σχήματα, τα οποία ονομάζονται μουσικά κλειδιά. Υπάρχουν διάφορα είδη κλειδιών, αλλά εμείς σε αυτό το αρχικό στάδιο θα ασχοληθούμε με τα δύο πιο δημοφιλή. Το κλειδί του σολ και το κλειδί του φα. Εδώ βλέπουμε τα δύο κλειδιά όπως εμφανίζονται σε μια παρτιτούρα για πιάνο. Σε αυτό το σημείο θα δούμε πώς συμβολίζουμε την νότα ντο στο πεντάγραμμα. Αυτή λοιπόν είναι η νότα ντο και όταν τη βλέπουμε σε αυτή τη μορφή σημαίνει ότι κρατάει 4 χρόνους. Δηλαδή είναι ολόκληρο. Και τώρα θα περάσουμε στο πιάνο για να δούμε πώς μπορούμε να παίζουμε τη νότα ντο έτσι ώστε να κρατάει 4 χρόνους. Παίζουμε τη νότα ντο και κρατάμε μετρώντας μέχρι το 4. 1, 2, 3, 4 και την αφήνουμε. Έτσι η νότα ντο κρατάει 4 χρόνους. Όταν δηλαδή δούμε την παρτιτούρα όπως στην προηγούμενη εικόνα, παίζουμε με αυτόν τον τρόπο. 1, 2, 3, 4. Μπορούμε να μετράμε είτε από μέσα μας είτε απ' έξω. Καλό θα ήταν για αρχή να μετράμε απ' έξω για να μας διευκολύνει να θυμόμαστε αυτό που πρέπει να παίξουμε. Αργότερα θα μάθουμε την νότα ντο να κρατάει 2 χρόνους, 3 χρόνους και 1 χρόνο. Συνήθως παίζουμε την νότα ντο με το πρώτο δάχτυλο του χεριού μας, που είναι ο αντίχειρας. Στην προηγουμένη περίπτωση, την νότα ντο την παίζουμε με το δεξί μας χέρι με το πρώτο δάχτυλο. Τις περισσότερες φορές, κάτω από την νότα, βλέπουμε έναν αριθμό. Αυτός ο αριθμός μας δείχνει με ποιο δάχτυλο πρέπει να παίξουμε την νότα. Δηλαδή εδώ πέρα πρέπει να παίξουμε την νότα ντο, να την κρατήσουμε 4 χρόνους, μετρώντας με τον τρόπο που είπαμε πριν και με το πρώτο δάχτυλο του δεξιού μας χεριού. Άλλο ένα μάθημα έφτασε στο τέλος του. Υπάρχουν ασκήσεις για την κατανόηση όσων υπόθηκαν και ένα ακόμα συμπληρωματικό βίντεο με κάποιες επιπλέον πληροφορίες. Καλή μελέτη και ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.